τώρα στη Θεσσαλονίκη. Θα δείτε μια γυναίκα που την γνωρίσαμε πριν από λίγο καιρό με εκείνη την περιβόητη κατάληψη που έκαναν διάφορες ομάδες αλληλέγγυων. Κάποιοι από ΜΚΟ ξένες έμεναν εκεί, είχαν καταλάβει το σπίτι της και δεν έφευγαν. Καταδικάστηκαν από το δικαστήριο, η ίδια πάντως και απειλές δέχεται και τρομοκρατημένη είναι. Ενώ έχασε και ευκαιρία για να μπορέσει να αξιοποιήσει, όπως μας λέει η ίδια, το ακίνητό της. Οι εικόνες του ρημαγμένου σπιτιού στην άνω πόλη της Θεσσαλονίκης προκαλούν στην ιδιοκτήτρια θλίψη. Έχουν περάσει σχεδόν 3 εβδομάδες από το τέλος της κατάληψης που πραγματοποιούσε επί ένα οκτάμηνο ομάδα αλληλέγγυων και τα σημάδια από τα όσα προηγήθηκαν βρίσκονται στην αυλή, στην είσοδο και φυσικά στα δωμάτια. Μετά τα απλωμένα ρούχα και τα άδεια μπουκάλια σε ένα καφάσι της αυλής, η εικόνα εγκατάλειψης δίπλα από την είσοδο με τη σπασμένη αποθήκη και μέσα στο σπίτι με όλα τα δωμάτια να παραμένουν άνω κάτω. Στους τοίχους και τις ντουλάπες γκράφιτι, ορισμένα παράθυρα σπασμένα και πάνω στα τραπέζια άδεια ποτήρια από φάγια και μπουκάλια από μπύρες που καταναλώθηκαν. Έρχονται αυτοί και κάθονται στο δικό μου ακίνητο που πληρώνω και εγώ φιλόξενομαι σε άλλα άτομα. Γιατί δεν πάνε να κάνω και εγώ καταπάτηση σε άλλα οικόπεδα, σε άλλα κτίρια? Ποιοι είναι αυτοί? Σαν νομοταγίες εγώ πληρώνω όλες τις φόρους. Οι 13 καταληψίες έκαναν διάρρηξη τον περασμένο Αύγουστο και έγιναν ιδιοκτήτες στη θέση της ιδιοκτήτριας που όλο αυτό το διάστημα τους παρακαλούσε μάτια να βγουν, καθώς όπως λέει υπήρχαν άτομα που ενδιαφέρονταν να το αγοράσουν. Χάσαμε πολιτές, 3 πολιτές που ήταν τα άτομα αυτά μέσα. Πρέπει να πουληθεί γιατί άμεσα τα χρειαζόμαστε, ειδικά εγώ τα χρειάζομαι τα χρήματα. Όλους αυτούς τους μήνες η ιδιοκτήτρια προσπαθούσε να πείσει τους καταληψίες να βγουν με το διάλογο. Κάποια στιγμή η υπομονή της εξαντλήθηκε και έτσι πριν από περίπου ένα μήνα αναγκάστηκε να απευθυνθεί στην αστυνομία. Και πού θα βγει αυτό, αυτή η βρωμιά, αυτό? Τι θα γίνει? Δεν πρέπει να καθαριστεί ο χώρος αυτός έτσι? Μετά την επιχείρηση εκένωσης της 5ης Απριλίου, οι 13 δράστες από χώρες της Ευρώπης και της Βόρειας Αφρικής οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα.